Να το εξηγήσουμε. Μέσα σε ένα μόλις 24ωρο η κυβέρνηση έβαλε μπλόκο σε δύο μεγάλες υποθέσεις, σε δύο μεγάλα σκάνδαλα, στον ΟΠΕΚΕΠΕ και στις υποκλοπές. Γιατί όπως είχε πει σε προηγούμενο χρόνο ο Άδωνης Γεωργιάδης, έχει την πλειοψηφία, τέλος. Δεν έχει δικαίωμα η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία να μας πει αν θεωρεί ένοχο τον Πολίτη. Μα προφανώς δεν έχει δικαίωμα. Εγώ δεν είπα. Ξέρετε τι δικαίωμα έχει μόνο? Να ελεγχθούν. Τι δικαίωμα έχει μόνο? Λέει, πολύ ωραία. Λέει, δείτε αν θέλετε να το ελέγξετε. Ποιος έχει στο Σύνταγμα την αρμοδιότητα να κρίνει αν πρέπει να ελεγχθούν? Η Βουλή. Τι λέει η Βουλή? Η πλειοψηφία της. Ποιος είναι η πλειοψηφία της? Η Νέα Δημοκρατία. Τι αποφάσισε η Νέα Δημοκρατία? Ότι δεν χρειάζεται να ελεγχθούν. Τέλεια. Αυτά τον Ιούλιο που μας πέρασε. Η κυβέρνηση τώρα επέλεξε να χρησιμοποιήσει την πλειοψηφία των 151 για να αποφύγει τη σύσταση της εξεταστικής για το σκάνδαλο των υποκλοπών υπό το φως της απόφασης του πλημελιωδικίου, ενώ μια μέρα νωρίτερα, με τον ίδιο τρόπο, απέρριψε τη σύσταση προανακριτικής επιτροπής για τους κυρίους Λιβανό και την κυρία Αραμπατζή σχετικά με το σκάνδαλο του ΟΠΕΚΕΠΕ. Τα ίδια είχε κάνει η γαλάζια πλειοψηφία και με την πρώτη δικογραφία που αφορούσε τους κυρίους Βορύδη και Αβγενάκη. Γι' αυτό και έγινε μόνο εξεταστική και θυμάστε τους Φραπέδες και τους Χασάπιδες να παρελάβουν. Αυτό δεν ήθελε να το ξαναζήσει προφανώς το Μαξίμου. Όπως δεν ήθελε να γίνει εξεταστική και για τις υποκλοπές υπό το φως της απόφασης του πλημελιωδικίου, αλλά και των όσων έχει αποκαλύψει μετά την καταδίκη του ο Μίστερ Ιντελέξα, ο κύριος Ταλ Ντίλιαν. Και μάλιστα το έκανε με κοινοβουλευτικό τέχνασμα, θέτοντας δηλαδή ζήτημα εθνικής ασφάλειας που ανεβάζει τον πύχη για την έγκριση στις 151 ψήφους αντί για τις 120.